ωραίο το ψωμάκι από το φούρνο, αλλά έχω αρχίσει και φτιάχνω στο σπίτι μόνο μου. Και πιο οικονομικό και πιο γευστικό. Τα πάντα έχουν ανέβει. Το ψωμί, όλα τα γλυκά, όλα τα πάντα έχουν ανέβει. Λίγο πριν μπει ο χειμώνας, στην ανηφόρα τραβούν ξανά οι τιμές του ρεύματος, καθώς οι αυξήσεις που ανακοίνωσαν οι πάροχοι στα επαγγελματικά τιμολόγια είναι σημαντικές. Απειλώντας έτσι να βάλουν νέα φωτιά σε βασικά αγαθά όπως το ψωμί. Προσπαθούμε να κρατήσουμε τις τιμές στα ίδια επίπεδα, ώστε να μην έχει επίπτωση στον καταναλωτή. Πρέπει να φανταστείτε ότι εδώ είναι μια γειτονιά. Ο κόσμος και το καταναλωτικό κοινό είναι επαναλαμβανόμενο. Ενεργοβόρες επιχειρήσεις όπως οι φούρνοι θα επιβαρυνθούν σημαντικά το Νοέμβριο, με το κόστος ρεύματος να ανεβαίνει για μια επιχείρηση αν για παράδειγμα καταναλώνει 6.000 κιλοβατόρες το μήνα. Από τα 924 ευρώ τον Οκτώβριο το κόστος θα πάει στα 1.212, δηλαδή η επιχείρηση θα πληρώσει 288 ευρώ παραπάνω. Πέρυσι παίρναμε 90 λεπτά, τώρα έχει πάει ένα 20, ένα 30, ένα 40, ανάλογα. Εντάξει, όπως και να έχει, ένα ψωμί θα μπει στο τραπέζι. Είναι συγκριτικά με πέρσι 20 με 30 λεπτά ακριβότερο. Τα επαγγελματικά τιμολόγια δεν έχουν κρατική επιδότηση το Νοέμβριο, όπως συμβαίνει και τους τελευταίους μήνες, με τους αρτοποιούς να ζητούν επιδοτήσεις για να μην περάσουν οι αυξήσεις στο ψωμί. Την έκκληση στην κυβέρνηση να μην αυξηθούν τα τιμολόγια στο ρεύμα, στη βιοτεχνία, διότι η βιοτεχνία βαστάει όλη την Ελλάδα και θέλουμε να μην ανέβουν ή αν ανέβουν να υπάρχει επιδότηση που έχει σταματήσει. Οι έλεγχοι της κυβέρνησης πάντως συνεχίζονται, με το Υπουργείο Ανάπτυξης να ανακοινώνει νέα πρόστιμα συνολικού ύψους 40.000 ευρώ σε 4 πρατήρια υγρών καυσίμων, αλλά και σε καταστήματα πώλησης με ήδη εμφιαλωμένου νερού.